Ορίστε πως φαίνεται η ομίχλη, θα πάμε να τη δούμε τώρα. Μην αγχώνεστε, απλά θα πάμε πιο σιγά. Εάν η ορατότητα είναι περιορισμένη, τότε θα προσέξουμε να πάμε πιο σιγά μέχρι εκεί που βλέπουμε. Δεν τρέχουμε σαν χαζί επειδή ξέρουμε το δρόμο. Πάμε λίγο πιο σιγά, γιατί μπορεί κάποιος να πεταχτεί, κάποιος να είναι χωρίς φώτα και να μην τον δούμε. Για πάμε. Σήμερα το πρωί έχει ομίχλη. Ανάβουμε τα φώτα, τα μεσαία, πρώτη, δεύτερη σκάλα που λέμε, και ανάβουμε και τα φώτα ομίχλης. Είναι πολύ σημαντικό να το κάνουμε αυτό. Θα ανάψω εγώ και τα φώτα ομίχλης. Δεν χρειάζεται πανικός. Πάμε ήρεμα σιγά σιγά να μπούμε στην ομίχλη. Από μακριά φαίνεται ένα πολύ μεγάλο σύννεφο. Σιγά σιγά όσο μπαίνεις μέσα διακρίνεται καλύτερα. Και βασικό είναι αυτό, να έχουμε τα φώτα αναμένα, τα μεσαία, τα διασταυρώσεως και τα φώτα ομίχλης και μπροστά και πίσω. Μόλις ανάβουμε τα φώτα ομίχλης, ανάβουν τα λαμπάκια. Λοιπόν, όταν είμαστε τώρα εδώ πέρα για να ανάψουμε τα φώτα ομίχλης, έχω ανάψει τα μικρά, φαίνεται από το πράσινο το λαμπάκι εδώ ότι είναι τα φώτα. Έχω αναμένα τα φώτα διασταύρωσης και μόλις ανάψω από εδώ στο δικό μου το αυτοκίνητο, έχει αυτά τα δύο τα κουμπιά, πατάς, το ένα είναι για μπροστά και το άλλο είναι για πίσω. Πατάω αυτό, το που πατήσω το πρώτο εδώ πέρα, θα ανάψει αμέσως ένα κόκκινο κίτρινο λαμπάκι, πράσινο εκεί μέσα, θα ανάψει ένα πράσινο λαμπάκι ή κίτρινο είναι στα περισσότερα αυτοκίνητα, και να πατήσω και το πίσω και ανάβει κίτρινο πίσω. Μπροστά είναι η προβολή ομίχλης, γι' αυτό είναι πράσινο, και το πίσω είναι κίτρινο, ανάβει το φως. Το ξαναδείχνω πως ανάβει, αυτό. Το σβήνω, το ανάβω. Αυτά είναι τα φώτα ομίχλης. Προσέξτε το λίγο, να το δείτε, να το κάνετε. Ορίστε πως φαίνεται η ομίχλη, θα πάμε να τη δούμε τώρα. Μην αγχώνεστε, απλά θα πάμε πιο σιγά. Εάν η ορατότητα είναι περιορισμένη, τότε θα προσέξουμε να πάμε πιο σιγά μέχρι εκεί που βλέπουμε. Δεν τρέχουμε σαν χαζί επειδή ξέρουμε το δρόμο. Πάμε λίγο πιο σιγά, γιατί μπορεί κάποιος να πεταχτεί, κάποιος να είναι χωρίς φώτα και να μην τον δούμε. Για πάμε να το δούμε. Περιμένουμε, έχει κίνηση. Όταν θα αδειάσει λίγο ο δρόμος θα φύγουμε. Προχωράμε με τα φώτα ομίχλης. Όπως βλέπετε μπροστά το λεωφορείο που πέρασε, κάποια στιγμή τώρα έχει φτάσει γύρω στα 80 μέτρα, αυξάνει, πάει πιο γρήγορα. Ρυθμίζουμε την ταχύτητά μας έτσι ώστε να μπορούμε να σταματήσουμε με ασφάλεια εάν χρειαστεί. Αυτό είναι το σημαντικό. Τώρα παρατηρήστε τώρα εδώ πέρα, έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο, πως αρχίζει και θολώνει λίγο το τζάμι. Βάζω τον αέρα να γυρνάει, εκεί πέρα, άμα θα δείτε τον αέρα, τον έχω γυρίσει δεξιά, εκεί που δείχνει τις γραμμούλες. Θα το δείτε εκεί πέρα, θα το παρατηρήσετε, και πρέπει να είναι εκεί για να βγαίνει μπροστά από το παμπρίζο αέρας για να ξεθολώνει. Κοιτάξτε, σιγά σιγά έχει αρχίσει και ξεθολώνει. Αυτό. Το άλλο που σας έχω πει, το κόλπο, είναι ότι μπορούμε να βάλουμε σε λειτουργία, όπως έχουμε το ζεστό, να πατήσουμε το κουμπί από το air condition εδώ πέρα. Πατάω το κουμπί, αυτό, προσέχω να μην το βάλω απότομα, πατάω το συμπλέχτη μου κανονικά, πατάω το κουμπί και το έβαλα σε λειτουργία, το air condition. Έτσι καθαρίζει πολύ πιο γρήγορα με το air condition.
κλείνω τώρα γιατί δεν έχω πρόβλημα. Όπως βλέπετε αμέσως καθάρισε και ο λόγος ήταν γιατί βάλαμε τον αέρα να έρχεται μπροστά από το παμπρίζ, από μπροστά. Αυτό είναι. Τώρα εδώ άνοιξε ο δρόμος, έφυγε ο Μίχλη, κλείνω τουλάχιστον τα διασταύρωσης και αφήνω μόνο τα μικρά. Κλείνω και τα φώτα, κλείνω και τα φώτα τα ομίχλης μπροστά και πίσω και συνεχίζω. Όπως βλέπετε έχει ορατότητα, δεν είναι τίποτα, μπορεί να είναι ένα σύννεφο ομίχλης μπροστά μας και να μας πιάσει πανικός και μετά από 1 χιλιόμετρο να σταματήσει. Συνήθως έτσι γίνεται, δεν έχει συνέχεια ομίχλη, όχι ότι δεν μπορεί να τύχει και αυτό, έχει ομίχλη, αλλά δεν χρειάζεται ο πανικός που λέω. Μπορεί να είναι 1 χιλιόμετρο, 2 χιλιόμετρα και μετά να σταματήσει. Έτσι. Και πάντα πάμε με ταχύτητα με την οποία μπορούμε να προλάβουμε να σταματήσουμε. Είδατε πόσο απλό ήταν τελικά. Δεν χρειαζόταν πανικό. Η ομίχλη ήταν μόνο για 1 χιλιόμετρο. Το περάσαμε αυτό το χιλιόμετρο. Βγήκαμε πάλι στον ήλιο. Αυτό. Εγώ κατευθύνομαι στην υπηρεσία, στο μηχανολογικό που λέμε, όπως κάθε μέρα το πρωί. Για άλλη μια φορά, να είστε όλοι καλά. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.